Δεξαμενή πλήρωση. Εδώ στο τέρμα αυτής της δεξαμενής, που είναι γύρω στο 1,30, 1,30 με 1,40 η τρύπα από το ύψος του εδάφους, γιατί είναι περιψωμένα και άλλο τόσο είναι αυτή εδώ, δηλαδή είναι σχεδόν 3 μέτρα. Ο σωλήνας έρχεται από εκεί της Αντλίας, Φ32, και πηγαίνει σε αυτά εδώ τα δύο, δηλαδή βγάζει δύο εξόδους, δεν βγάζει μία. Και το καλώδιο είναι αυτό εδώ της Αντλίας. Τώρα απλά έχω βάλει το δέκτη προσωρινά, μετά θα είναι στο μικροελεγκτή. Εδώ είναι το ESC και εδώ είναι η τηλεκατεύθυνση. Ας την ανοίξουμε. Δύσκολο να το κάνω με το κινητό και να μην πέσει και στο νερό. Λοιπόν, κάτω το γκάζι. Το τροφοδοτικό παρεμπιπτόντος που τροφοδοτεί την Αντλία είναι αυτό εδώ. Δεν πρέπει να είναι ούτε 150W, που σημαίνει πολύ λίγο ρεύμα για να τροφοδοτήσει αυτό το κομμαράκι που φτιάξαμε. Βάζουμε εδώ τηλεκατεύθυνση. Βλέπουμε εδώ την αφήνουμε να ξεκινήσει και θα της δώσουμε λίγο την αμούλα. Ακούμε το κομμάρι που δουλεύει και αυτό είναι το νερό που βγάζει επί 2. Λοιπόν, στα 3 μέτρα. Η οποία έχει και αισθητήρες που μετράει στροφές, αισθητήρες που μετράει θερμοκρασία για να μην μας πεθάνει. Μας ενημερώνει το σύστημα αυτόματο σχετικά με τι συμβαίνει εδώ πέρα και τελειώνει η υπόθεση. Αυτό δεν είναι το τέρμα της παρεμπιπτόντος. Αυτό δεν είναι το τέρμα της. Είναι ό,τι μπορεί να τροφοδοτήσει το τροφοδοτικό. Αν πάω παραπάνω κάνει reset ο δέκτης, γιατί μένει από ρεύμα το ESC. Κοίτα εκεί νερό ρε. Και εγώ έλεγα θα δουλέψει η Αντλούλα μου. Αν το σκάσω παραπάνω γκάζι τώρα, κάνει reset το ESC. Εκείνη τα τέρμα αμπεράκια που μπορεί να μας, το τέρμα ρεύμα μπορεί να μας δώσει αυτό το τροφοδοτικό εδώ. Αλλά με ικανοποιεί πλήρως, είναι και πολύ το νερό, πάρα πολύ. Εγώ θέλω κάτι το οποίο να μην έχει κατανάλωση, γιατί δουλεύει συνεχώς.